Огромный выбор лучших бесплатных онлайн-игр на компьютер, а также приложений на ваш телефон. Оценивайте прямо сейчас. Ссылка находится в описании к видео. Δημιουργός όχι μόνο πήρε την τεχνογνωσία και τους τρόπους δημιουργήσεως, αλλά και, όπως πολύ σωστά ανέφερε και ο Πρωθυπουργός μόλις τώρα, προσέθεσε σε αυτό το λεγόμενο ρωσικό στυλ. Για μεγάλο χρονικό διάστημα το όνομα του Ανδρέη Ρουμπλόφ το ήξεραν μόνο οι ειδικοί. Και μόνο τον 20ο αιώνα τα δημιουργήματά του έγιναν μπροστά στο ευρύτερο κοινό. Σε εμάς διατηρήθηκαν μόνο 5 τέτοιες εικόνες. Η ανάληψη του Χριστού είναι μία από αυτές. В ней проявилась свойственная художнику чувство гармонии, пластической. Σε αυτό μπορούμε να δούμε ένα χαρακτηριστικό της τέχνης του Ρουμπλόφ, η αίσθηση της αρμονίας και της ισορροπίας. Икона была написана в начале 15 века в ходе восстановления Владимирского Успенского собора города Владимира. Αυτή η εικόνα την δημιούργησε στις αρχές του 15ου αιώνα κατά την αναστήλωση του λαού της κοιμήσεως του Θεοτόκου στην πόλη Πλατίνη. И, конечно, хотел бы тоже отметить, что выставка проходит в рамках перекрестных годов в России и в Греции, о запуске которых мы объявили с президентом Греции в Москве в январе. Και επίσης θα ήθελα να επισημάνω ότι τα εγγένεια της σημερινής έκθεσης πραγματοποιούνται στο πλαίσιο του αφιερωματικού έτους Ρωσίας Ελλάδος, την έναρξη του οποίου ανακοινώσουμε μαζί με τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, κ. Παυλόπουλο, κατά την επίσκεψή του στη Μόσχα τον Ιανουάριο. Уверен, что это не последнее яркое событие в рамках таких многочисленных мероприятий. Είμαι σίγουρος ότι δεν είναι τελευταία αξιοσημείωτη εκδήλωση στο πλαίσιο αυτού του προγράμματος. Я хочу поблагодарить и руководство Светофорской галереи, Гимнастской организации и, конечно, выразить признательность нашим греческим партнерам и друзьям, сотрудникам Музея византийского и христианского искусства. Θα ήθελα να εκφράσω την ευγνωμοσύνη μου και στην Πινακοθήκη Τεριακό, στους υπαλλήλους της Πινακοθήκης για την διοργάνωση της σημερινής έκθεσης και βεβαίως στους Έλληνες εταίρους μας, στους υπαλλήλους του Βυζαντινού και Χριστιανικού Μουσείου της Αθήνας για αυτή την έκθεση. Знаю, что произведение из вашего музея инспирировался российским музеем. Огромное спасибо. Уверен, что это вызовет большой интерес не только специалистов, но и всех любителей духовной части нашей страны. Είμαι σίγουρος ότι τα έργα από το μουσείο σας θα προκαλέσουν θα εκτίθενται σε μουσεία της Ρωσίας, στη Μόσχα και στην Αγία Πετρούπολη. Είμαι σίγουρος ότι θα προκαλέσουν ενδιαφέρον όχι μόνο των ειδικών, αλλά και